Στην Ελλάδα και στην Ευρώπη, ούτε κατά διάνοια. Άνοιγμα αυτό, το άνοιγμα αυτό δηλαδή. Γενικότερα, επειδή ακούστε. Κάποια δικήματα παραγράφονται, όπως ξέρετε, στη χώρα αυτή ειδικά. Μήπως το άνοιγμα αυτό που κάνετε, λοιπόν, σε ποιους απευθύνεται, Άννα? Λοιπόν, καταρχήν, επειδή άκουσα τους συνομιλητές ότι ακούγονται διάφορες φωνές έτσι αλλιώς, εμείς φωνές δεν ακούμε. Μία, που είμαστε στο ΣΥΡΙΖΑ, μία φωνή ακούμε του ΣΥΡΙΖΑ και είναι και ρεαλιστική και ανατρεπτική ταυτόχρονα. Μία φωνή η οποία λέει ότι αυτή η κυβέρνηση και μόσα ακούστηκαν σήμερα και μόσα συμβαίνουν και στη Νέα Δημοκρατία και στο ΠΑΣΟΚ, ότι αυτή, επιβεβαιώνεται ότι αυτή η κυβέρνηση είναι μια καταραίουσα κυβέρνηση, άρα μια αναξιόπιστη, αφαιρέγγια κυβέρνηση και δεν έχει καμία μα καμία διαπραγματευτική ισχύ για να μιλήσει. Όποιος ρίξει αυτή την κυβέρνηση, κύριε Στρατούλη, από τον κυβερνητικό συνασπισμό, να ξέρετε ότι θα έχει τη μνήμη του λαού. Συμφωνεί, γι' αυτό φροντίζουμε να ρίξουμε εμείς αυτή την κυβέρνηση, για να μην μαλώνετε μεταξύ σας. Δεν θα μαλώνουμε καθόλου μεταξύ μας. Γι' αυτό, εσείς, λοιπόν, δεν πρέπει να ρίξετε την κυβέρνηση. Η κυβέρνηση αυτή να πέσει μόνο από τέτοιες, πραγματικά τέτοια ατοπήματα και αφέλειες. Η κυβέρνηση αυτή είναι να πέσει. Θέμα αφέλειας. Με συγχωρείτε. Αφέλεια. Ο κύριος Τζαμτζής, λέγοντάς τα αυτά, είναι αφελής. Ο κύριος Τζαμτζής θα ρίξει την κυβέρνηση. Άμα λέει αυτά. Ο κύριος Τζαμτζής θα ρίξει την κυβέρνηση. Άμα λέει αυτά, ο κύριος Τζαμτζής δημιουργεί ένα, εδώ καταλαβαίνετε, δημιουργεί ένα μπλοκ απέναντι. Αυτές οι φωνές είναι αφελείς φωνές. Και οι τοποθετήσεις, λοιπόν, που βρίζει το ένα κόμμα στο άλλο που είναι στην κυβέρνηση, έχουν το διακριτό τους ρόλο. Εγώ δεν είπα ότι είμαι Νέα Δημοκρατία, αλλά ούτε η Νέα Δημοκρατία είναι ΠΑΣΟΚ. Τους το αναγνωρίζω, έτσι. Μπήκαμε, λοιπόν, σε αυτή την κυβέρνηση κρατώντας την ταυτότητά μας και την ιδεολογία μας. Αλλά μπήκαμε κάτω από ειδικές συνθήκες. Το ξέρει ο κόσμος, κύριε Τζαμτζή. Έχει την άποψή του η Νέα Δημοκρατία για τους ΠΑΣΟΚ. Όπως, λοιπόν, και εγώ ξέρω την άποψή του. Κύριε Στρατάκη, συνεχώς σας μπερδεύω. Κύριε Στρατούλη, συγγνώμη, έρχονται και εκλογές. Δεν πρέπει να κάνουμε λάθη. Θέλετε να πείτε και τις περιφέρειες. Κοιτάξτε, για να είμαι σαφής. Είπα, λοιπόν, ότι αυτά τα γεγονότα και η εσωτερική φαγωμάρα επιβεβαιώνουν ότι αυτή η κυβέρνηση δεν μπορεί να σταθεί στα πόδια της. Πόσο μάλλον να πάει να διαπραγματευτεί και το να κλείσει την αξιολόγηση με νέα μέτρα και τη νέα πιστωτική γραμμή που ουσιαστικά και τυπικά θα συνοδεύεται με νέο μνημόνιο και νέα μέτρα. Είναι, αφήστε κύριε Γρηγόρα, είναι επικίνδυνη πια στον αλληλοσπαραγμό και στην καταραίουσα εικόνα της, είναι επικίνδυνη για τα συμφέροντα του λόγου και της χώρας. Πρέπει να φύγει τώρα. Εκλογές τώρα, σε κάθε περίπτωση, να εκλεχτεί μια νέα κυβέρνηση με φρέσκια την εξουσιοδότηση και την νομιμοποίηση από τον ελληνικό λαό, να βγάλει τη χώρα από αυτή την τραγωδία των μνημονίων και να χαράξει ένα εθνικό σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης της χώρας. Και το δεύτερο, τελειώνω. Μα μισό λεπτό, σας άκουγα προσεκτικά. Και η δεύτερη επισήμανση την οποία θέλω να κάνω είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν υπάρχει ούτε μία περίπτωση στο εκατομμύριο να δώσει πολιτική συνένεση στις πολιτικές αυτής της κυβέρνησης, στην κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Ο ΣΥΡΙΖΑ αγωνίζεται μαζί με το λαό και κινητοποίησεις άρχισαν και απεργία πανελλαδική είναι στις 27 του μήνα που θα δοθεί μήνυμα και από τους εργαζόμενους που θα θέλουν την κυβέρνηση. Ένα συγκεκριμένο θέμα. Συνένεση με το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό δεν υπάρχει ούτε μία στο εκατομμύριο. Δεν υπάρχει κοινή προγραμματική βάση. Θεωρούμε ότι είμαστε η φωτιά με το νερό, εντελώς αντίθετα πράγματα. Η κυβέρνηση επιμένει στα μνημόνια με όποια ονομασία και αν τα λέει και ότι το χρέος είναι βιώσιμο. Εμείς λέμε να καταργήσουμε τα μνημόνια και ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο και ότι πρέπει να διαγραφεί το μεγαλύτερο. Το μεγαλύτερο και πρέπει να διαγραφεί το μεγαλύτερο μέρος του κρέους. Και αν δεν δεχτούν τη διαγραφή, και επιτέλους να φύγουν τα παιχνιδάκια με τη συνένεση. Η Δημοκρατία λέει ότι υπάρχουν δύο διαφορετικές πολιτικές, να γίνουν εκλογές χθες, να αποφασίσει ο ελληνικός λαός. Αν θέλει να συνεχίσει αυτή την κυβέρνηση, είμαι με κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και της Ελλάδας. Όχι, θα σας βάλω εγώ ένα ερώτημα. Το στενάχωρο είναι για